πείτε δύο λόγια για τη διοίκηση του Δήμου. Πώς σας φαίνεται? Καλώς. Ο Δήμος κάνει ό,τι μπορεί, αλλά δεν εξαρτάται από το Δήμο. Είναι πλέον αλλού τα όργανα. Να κάνει ρε παιδιά πεζοδρόμια, είναι αυτά που έχουμε δηλαδή. Δεν μπορεί ο πεζός, όχι ο άνθρωπος με ειδικές ανάγκες, να κάνει πεζοδρόμια, να κάνει υποκαλιότητα, οι κοιμάδες να πληθούν καμιά φορά, να κάνει τα απλά πράγματα. Καλή. Καλή. Βλέπω στα συνέχεια τα παιδιά που δουλεύουν, που καθαρίσουν. Η διοίκηση του Δήμου υπάρχει πολύ πρόοδος, καθαριότητα και αυτά από ό,τι βλέπουμε. Τώρα εντάξει, αυτό το καιρό έχουν έρθει και τα 8 μήνα, δουλεύουν τα παιδιά. Εντάξει. Από εκεί και πέρα εντάξει, ο κόσμος άλλος κάνει παράπονα, άλλος δεν κάνει. Εμείς βλέπουμε μια διαφορά. Πώς σας φαίνεται η διοίκηση του Δήμου? Είναι καλή? Νομίζω διάφορος είναι λίγο ο δημαρχός μας. Τώρα τελευταία αρχίσαμε με την κινητικότητα, κάνουν κάτι πεζοδρόμια, κάνουν διαφορά κατά εκεί, αλλά λίγα πράγματα. Ας πούμε, εμείς τώρα εδώ έχουμε έναν κάδο από σπίτια, ο οποίος είναι 6 μήνες, ένας χρόνος σπασμένος. Έχουμε ειδοποιήσει 100 φορές στο Δήμο. Μία τον ένα, μία τον άλλο, όλοι μας κοροϊδεύαν. Λοιπόν, τώρα τους πάρει το ποτάμι. Έσχος. Τίποτα. Τίποτα ιδιαίτερα. Δεν ασχολούμαι καθόλου, αλλά καλή. Όλο θα. Πάει ρολόι δουλειά. Ρολόι πάει δουλειά. Όλοι τι να σου πω. Ευημερούμε όλοι. Είναι τέλειοι όλοι στη δουλειά τους. Αυτοί που έχουν τις καρέκλες είναι τέλειοι. Μια χαρά. Μια χαρά είναι. Σχετικά καλή. Αποδεκτή, όχι τέλεια. Χάλια. Δραματική η κατάσταση.